Κοίταξε, η λέξη κλειδί, όπως ανέφερες, είναι η προσοχή, και η δεύτερη λέξη κλειδί είναι η κοινότητα, όπως ανέφερε και ο Χρήστος πριν από εμένα. Οπότε, όπως είχα πει και πριν από 2-3 χρόνια και πούσαρα πάρα πολύ το TikTok, μιας που το έχει μεταφέρει αυτό ο μεντοράς μου, ο λόγος που συμβαίνει αυτό είναι γιατί πλέον ζούμε σε μια οικονομία, το creator economy, όπου αφενός όλη η προσοχή από τα mainstream media και από τον offline γενικότερα κόσμο μετακινείται στα social media, τις πλατφόρμες που όλοι ξέρουμε. Αφετέρου δε υπάρχει ένα περιθώριο όσον αφορά τον αλγόριθμο, όπου πλέον ο κόσμος καταναλώνει περιεχόμενο κυρίως με βάση τα ενδιαφέροντά του και όχι με βάση το ποια άτομα ακολουθεί. Το οποίο σημαίνει ότι υπάρχει μεγάλο περιθώριο, θα μπορούσαμε να πούμε, να δημιουργήσουμε περιεχόμενο το οποίο να φτάσει στα μάτια των κατάλληλων ανθρώπων, να φτάσει στα μάτια των ανθρώπων που θέλουν να κάνουν παρόμοιες δράσεις, στα μάτια ανθρώπων που όντως εμπνέονται από τέτοιες ομιλίες με τις οποίες δουλεύουμε, στα μάτια ανθρώπων που όντως τους ενδιαφέρει να έρθουν και να αλληλεπιδράσουν με ένα τέτοιο συνέδριο. Οπότε, μια κίνηση, για να απαντήσω και στο ερώτημά σου πιο συγκεκριμένα, είναι το να επικεντρωθούμε στην δημιουργία